εκπρόσωπο της Επιτροπής, όλη η νομοθεσία για τα κόκκινα δάνεια, όλη, ήταν αντικείμενο διαπραγμάτευσης και συζητήσεων. Προφανώς... Η τελική πρόταση όμως ήταν δική τους ή δική σας? Δηλαδή, εκείνο το επίμαχο σημείο. Γιατί πείτε μου τώρα, εγώ είμαι με τον κόσμο. Όχι γιατί θέλω να δώσω ένα λαϊκίστικο χαρακτήρα, αλλά μου φαίνεται λογικό. Πριν πουληθεί στα ξένα φαν ένα δάνειο, σε πολύ μειωμένη τιμή από αυτή που οφείλει ο δανειολήπτης, ο κόκκινος, στην τράπεζα, να ερωτηθεί, όχι 12 μήνες πριν οι διαπραγματεύσεις, όπως λέει η νομοθεσία, γιατί πράγμα το λέει. Εγώ σας λέω το επίμαχο εκείνο σημείο. Δηλαδή να πούμε, 30-40 μέρες πριν πουληθούν στα ξένα φαντς, έλα εδώ Παπαδάκη, εγώ το πουλάω το δάνειό σου 30.000, χρωστάς 80, βρίσκεις 30 για να μην σου ζητάνε αυτοί 80 μετά. Λοιπόν, ας απαντήσω ευθέως. Δεν εκομψώ καταρχάς ένα θέμα το οποίο αποτελούσε αντικείμενο διαπραγμάτευσης. Να σας πω ποια ήταν η θέση του καθενός. Αυτοί όμως το κάνανε. Το κάνανε. Ο Γιούνκερ έστειλε στην απάντηση ότι εσείς ουσιαστικά αποφασίσατε για αυτό το μέτρο. Έτσι λέει αυτό. Η απάντηση μπορώ και να σας τη διαβάσω, η χθεσινή. Του κ. Σκηνά. Η ενημέρωση. Ο ίδιος όμως στην επιστολή του ήταν που δημιούργησε αυτό ένα σημείο το οποίο μπορούσε να ερμηνευτεί έτσι, αλλά στη διατύπωση χθες είναι σαφές αυτό το οποίο είναι το γεγονός. Το γεγονός είναι ότι στις συζητήσεις για τα κόκκινα δάνεια συζητήθηκαν όλα τα πιθανά εργαλεία και αυτό ήταν ένα από αυτό. Για διάφορους λόγους απερίφθη, γιατί εγείρηκε κινδύνους. Τους φαντάζεστε ότι μια τέτοια ρύθμιση θα μπορούσε να εγείρει. Θα σταματήσει κάποιος να πληρώνει να και δεν θα. Σε όλους, δηλαδή. Να επεκταθεί και να δημιουργήσει, να ενσωματώσει κυρίως τους κακοπληρωτές. Όχι, να το κάνατε. Θα μπορούσατε να κάνατε μια διάκριση και να πείτε. Με ελέγχους. Για αυτά τα οποία έχω εγώ μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Και μετά από έρευνα ότι είναι σε αδυναμία πληρωμής. Σε πραγματική λοιπόν, αδυναμία πληρωμής. Αυτό για να ολοκληρώσω. Λοιπόν, υπήρχαν διάφορα εργαλεία και συζητήσεις. Μία ιδέα ήταν αυτή. Συζητήθηκε. Επαναλαμβάνω, δεν θέλω να πω τη θέση του κάθε ενός από τους συμμετέχοντες, δεν είναι και σωστό. Για διάφορους λόγους απερίφθη η σκέψη να προχωρήσουμε με αυτό το εργαλείο. Αυτό απερίφθη το οποίο... από εσάς ή από τους εταίρους. Εγώ θα επιμείνω. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω και δεν θέλω να απαντήσω. Στην άτυπη ενημέρωση μας έχετε κάνει υπουργέ, εσείς λέτε ότι απερίφθη από τους εταίρους, να τα λέμε όλα. Ωραία. Η άτυπη ενημέρωση διατυπώνει θέση ότι ήταν εργαλείο που το προτείναμε. Άρα ο Γιουνκέρ λέει ψέματα. Δεν είναι θέμα να λέει ψέματα το κύριο. Όχι, είναι ψέμα. Είναι ξεκάθαρο, κύριε Υπουργέ. Λέει ψέμα. Εάν όντως δημιουργεί στην ελληνική κοινωνία ένα τέτοιο θέμα. Είναι θέμα συζήτηση. Να ολοκληρώσω. Παρακαλώ. Απερίφθη αυτό. Συζητήθηκε όμως όλο αυτό το οποίο πέρασε και ισχύει και το οποίο είναι ένα ισχυρό υποκατάστατο αυτού που μόλις είπατε. Τι πέρασε, ότι στους 12 προηγούμενους μήνες είναι υποχρεωμένη η τράπεζα πριν πουλήσει να σας ενημερώσει και να σας κάνει και πρόταση. Πρόταση όμως ρύθμισης, όχι ούτε διαγραφής ούτε μικρότερου τιμήματος. Έρχομαι με τον κώδικα δεοντολογίας τώρα. Ο κώδικας δεοντολογίας όμως είναι στην διακριτική ευχέρεια η εφαρμογή. Στη διακριτική ευχέρεια της κάθε τράπεζας. Βεβαίως και είναι. Και οι καταγγελίες οι οποίες έρχονται είναι ότι οι τράπεζες κάθε άλλο παρά τους λένε αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία σου Παπαδάκη, ωραία, τα 80 χιλιάρικα να τα κάνουμε 30 ρε φίλε, να τα κάνουμε 40. Γιατί η τράπεζα ούτως ή άλλως τόσο θα το πουλήσει κύριε Υπουργέ. Ο κώδικας διοντολογίας λέει δύο πράγματα που σχετίζονται με αυτό. Πρώτον, επιτρέπει να προσφερθεί το δάνειο σε χαμηλότερη από την ονομαστική του αξία. Το κάνει. Αυτό δεν υπήρχε πριν. Το κάνει η τράπεζα όμως. Αυτό είναι στη διακριτική ευχέρεια της τράπεζας. Εδώ είναι, αυτό είναι. Ανοίγει τη δυνατότητα όμως. Ότι είναι δεν στη διακριτική ευχέρεια, ναι, το λέτε. Δεν την είχε τη δυνατότητα, τώρα την έχει. Και το δεύτερο που λέει είναι ότι πρέπει να προσαρμόζεται το όποιο σχέδιο αποπληρωμής στις πραγματικές δυνατότητες των εισοδημάτων του νοικοκυριού. Δηλαδή η τράπεζα πρέπει να αποτιμήσει, ο κώδικας διοντολογίας λέει... Αυτά έχω να πληρώσω, αυτά θα πληρώσω. Ο κώδικας διοντολογίας πλέον λέει με σαφήνεια ότι για κάθε νοικοκυριό 1.100 ευρώ είναι το ελάχιστο για τετραμελή οικογένεια, το ελάχιστο εισόδημα που χρειάζεται το μήνα. Οποιαδήποτε ρύθμιση ενός δανείου πρέπει να ξεκινάει από εκεί και πάνω. Ανάλογα με το πραγματικό εισόδημα και την πραγματική ικανότητα αποπληρωμής. Άρα έχουν μπει στην νομοθεσία. Το θέμα είναι να εφαρμόσετε, κύριε Βουλιά.
Γιατί σας λέω και πάλι, οι αναφορές που μας έρχονται, γιατί εδώ μπορεί να υπάρχει ένας κώδικας δεοντολογίας, ο οποίος μπορεί να μην εφαρμόζεται. Και μπροστά στο ενδεχόμενο οι τράπεζες να πουλήσουν τα δάνεια και να πάρουν κάποια χρήματα, και αν αυτό έχει επιβληθεί από τους εταίρους, εμένα με πονηρεύει. Μην μου πείτε θα λαϊκίσω, με πονηρεύει. Ότι εκείνοι υποστηρίζουν τα ξεναφάνς. Τι λένε? Ότι κοίταξε να δεις, μην βλέπεις το λαουτζίκο και τις εξυπηρετήσεις που πρέπει να κάνεις, παρά το γεγονός ότι εσείς έχετε νομοθετήσει όπως λέτε. Και όντως έχετε νομοθετήσει έτσι όπως το λέτε είναι. Αλλά εκείνοι τι λένε? Ότι πρέπει να υποστηρίξουμε και τα ξένα φαντς, που ξέρουμε ποιοι είναι πίσω από αυτούς. Ωραία. Να σας πω τώρα πάνω σε αυτό. Στο δέσμευση του Αυγούστου, στη συμφωνία του Αυγούστου, ήταν ρητή δέσμευση της κυβέρνησης να ανοίξουμε και αυτή την αγορά. Είναι ρητά διατυπωμένο στη συμφωνία του Αυγούστου. Η συμφωνία αυτή το προέβλεπε αυτό, για να είμαι και απολύτως δίκαιος, διότι σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες υπάρχει δευτερογενής αγορά. Σε όλες. Δεν υπάρχουν τόσο βέβαια κόκκινοι δανειολήπτες όπως στην Ελλάδα. Ωραία. Πάμε τώρα δηλαδή, λοιπόν. Και δεν υπάρχει αυτή η μείωση του εισοδήματος. Που το άλλο θα έχει τη σύνταξη. Τα στοιχεία τα οποία βγήκαν στη δημοσιότητα. 19,5% μειώθηκε ο κατώτατος μισθός στην Ελλάδα. Και είναι η μοναδική χώρα που έχει μειώσει. Όλες οι υπόλοιπες χώρες και είχαν αύξηση. Γιατί φούσκωσαν τα κόκκινα δάνεια. Τώρα, εμείς πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα κόκκινα δάνεια. Εμείς όταν συζητήσαμε αυτό βάλαμε δύο όρους. Πρώτον, εάν ανοίξει η αγορά, να υπάρχει ένα ρυθμιστικό πλαίσιο στην αγορά πολύ αυστηρό. Και η Ελλάδα έχει το πιο αυστηρό ρυθμιστικό πλαίσιο για αυτή την αγορά. Θα μου πείτε ένα παράδειγμα, παρακαλώ. Βεβαίως. Ανοίγει η αγορά και ανοίγει η αγορά. Ξεκινάνε τα ξένα φαντς, αγοράζουν ένα δάνειο. Ένα δάνειο. Εγώ ο Παπαδάκης λοιπόν, έχω ένα δάνειο 100.000 ευρώ. Έτσι. Ωραία. Και ποιος μπορεί να τα αγοράσει καταρχάς? Για να τα αγοράσει κάποιος πρέπει να είναι κάποιος που εδρεύει στην Ευρώπη ή σε χώρες που δεν εμπίπτουν ούτε σε φορολογικούς παραδείσους, ούτε σε... Ξέρω πολλούς. Ούτε σε μη συνεργάσιμες χώρες. Ξέρω πολλούς τέτοιους. Δύο. Εάν το αγοράσει κάποιος από αυτούς, η εξυπηρέτηση του δανείου, δηλαδή η διαπραγμάτευση και η ρύθμιση και η συναλλαγή, μπορεί να γίνει μόνο από εταιρείες που εδρεύουν στην Ελλάδα και αδειοδοτούνται από την Τράπεζα της Ελλάδος. Σε τι τιμή, κύριε Υπουργέ, έχουν... σε τι τιμή της αγοράς του δανείου? Αυτό είναι απόφαση τράπεζας. Εδώ είναι αυτό, εδώ είναι το λεπτό σημείο. Θα την γνωρίσεις. Γιατί αν μάθω εγώ ο Παπαδάκης με τα 100.000 ευρώ ότι το δάνειό μου πουλήθηκε σε μια νομότυπη εταιρεία 30.000, θα βγω στους δρόμους. Ναι. Θα βγω στους δρόμους και θα πω, κοίτα να δεις. Γιατί θα συνεχίσουν να εξυπηρετούν, γιατί μετά αυτοί, ξέρετε, θα κάνουν. Οι νόμιμοι, οι νομότυποι που εδρεύουν και κάνουν και πάμε ράνουν και δεν έχουν σώ. Θα έρθουν σε μένα και θα με ξεζουμίσουν για να μου πάρουν τα 100. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Έχετε βάλει ασφαλιστικές δικλείδες? Βεβαίως. Τι? Λοιπόν, πρώτον, σας είπα ότι όλη η διαδικασία πρέπει να έχει λειτουργεί μέσα από αυστηρό πλαίσιο. Δηλαδή, οι εταιρείες πρέπει να εδρεύουν στην Ελλάδα, επιτηρούνται από την Τράπεζα της Ελλάδος, αφαιρείται η άδειά τους αν έχουν πρακτικές. Παίρνουν και δάνειο όμως από το. Μπορούν να πάρουν και δάνειο από το κράτος. Αυτές οι εταιρείες διαχείρισης. Δεύτερη ασφαλιστική δικλίδα. Θα πάρουν δάνειο για να αγοράσουν δάνεια. Δικλίδα. Όχι, πείτε μου και αυτό, σας παρακαλώ, αν αυτό που έχω ακούσει και έχω διαβάσει είναι ανακρίβεια. Δεν είναι ανακρίβεια, δεν απαγορεύεται. Θα πάρει δάνειο δηλαδή μια εταιρεία για να αγοράσει δάνεια. Δεν απαγορεύεται αυτό. Είναι εταιρείες έτσι κι αλλιώς οι οποίες δανείζονται και δανείζουν και τα λοιπά. Σε μια χώρα που έχει 3,5-4 εκατομμύρια κατοίκους που ζουν κατά το όριο της φτώχειας. Σε μια χώρα που οι 52% δουλεύουν με μορφές εργασίας, τις ξέρετε, τις πλάκας. Του να του λες ότι είναι νόμιμη μια εταιρεία που θα πάρει δάνειο για να αγοράσει δάνειο, τρελαίνεσαι. Ναι, αλλά από την άλλη πλευρά, επαναλαμβάνω, φτιάξαμε το πιο αυστηρό ρυθμιστικό πλαίσιο. Πρώτον, αυτή ήταν η μία μας επιδίωξη. Και δεύτερο, η επιδίωξη την οποία την πετύχαμε ήταν να προστατευθούν οι ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Ο δανειολήπτης Παπαδάκης, τι θα κερδίσει από αυτή τη διαδικασία? Τι θα κερδίσω εγώ? Ωραία. Δηλαδή, πουλείται το δάνειό του 30. Πουλήθηκε το δάνειό μου. Καταρχήν, πρέπει να ξέρω. Δεν πρέπει να ξέρω σε τι τιμή πουλήθηκε. Και κάτι άλλο, κύριε Υπουργέ. Δεν πρέπει να ξέρω σε τι τιμή πουλήθηκε. Συγχωρείτε, κύριε Παπαδάκη, υπάρχουν τρεις κατηγορίες δανείων: τα επιχειρηματικά, τα στεγαστικά και τα καταναλωτικά. Τα στεγαστικά τα έχουμε προστατέψει, δεν μπορούν να πουληθούν. Μέχρι 140.000. Όσο το 80% των δανείων. Το 85% παραπάνω είναι.
Αυτά δεν πουλιούνται μέχρι αρχές 18. Πάνε τα στεγαστικά. Ναι, αυτά, τα μία λοιπόν, λιπόθηκα θα τα πάρουν όμως. Τα οποία προστατέψαμε. Αν πουληθούν αυτοί θα μου πάρουν το σπίτι. Όχι, όχι, δεν μπορούν. Δεν πουλιούνται, είπαμε. Μέχρι αρχές 18 απαγορεύτηκαν. Τα μία λιπόθηκα, σας λέω. Τα καταναλωτικά. Εδώ είχα ξανοιχτεί. Λοιπόν. Πάνε τα στεγαστικά, λοιπόν, τα βγάλαμε απ' έξω. Μένουν τα επιχειρηματικά και τα καταναλωτικά. Τα καταναλωτικά είναι δάνεια μη ενυπόθηκα. Ακριβώς. Τα οποία γίνονται ενυπόθηκα με τα πάρει όμως ή τα πάνε τα φάντσα. Δεν ισχύει αυτό. Όχι, πείτε το για να θα το ξέρω. Θα σου το πω ευθέως και ο όρος που έχουμε βάλει είναι ότι η σχέση που υπάρχει στη σύμβαση του δανείου δεν μπορεί να λειτουργήσει και να αλλάξει σε βάρος του δανειολήπτη. Δεν θα ήταν λογικό να βάζατε το εξής. Ασφαλιστικές δικλείδες. Πουλήθηκε το δάνειο. Μάλιστα. Δεν θα μπορεί να εισπραχθεί παράλογα παραπάνω από την τιμή της αγοράς του. Δηλαδή, αγόρασε το δικό μου 30.000 και εγώ χρωστάω 100, δεν μπορεί μετά στη συνέχεια να έρθει να μου ζητάει 100, γιατί θα μου αλλάξουν τα φώτα, κύριε Υπουργέ. Και γιατί θα κερδίσει αν σας ζητήσει 100, κύριε Παπαδάκη? Τι θα κερδίσει? Σε ένα καταναλωτικό, λέω. Αφού θα δεν πρόκειται να πληρωθεί. Θα πάρει στο τέλος το σπίτι. Όχι. Αυτή η στόχος τους είναι να πάρουν τα σπίτια. Αυτό. Δεν μπορεί, αφού είναι ανυπόθηκο. Το δάνειο δεν είναι ανυπόθηκο. Μπορεί όμως να κάνει κατάσχεση στο τραπεζικό λογαριασμό. Και θα ζω εγώ με το άγχος. Θα ζω εγώ με το άγχος και την αγωνία. Δεν μπορεί να το κάνει, αφού είναι ανυπόθηκο. Το, δεν έχει αντίκτυπο. Κάτι άλλο, κύριε Υπουργέ, για να περάσουμε και στα υπόλοιπα. Γι' αυτό και. Γιατί καταρχάς θα του πουλήσει η τράπεζα ένα καταναλωτικό το οποίο δεν πρόκειται να το εισπράξει ποτέ. Διότι εδώ μπορεί να λειτουργήσει και θετικά η αγορά. Θα το πουλήσει σε ένα ποσοστό και θα έρθει το άλλος να το αγοράσει, να το προσφέρει σε εσάς σε μια τεράστια έκπτωση. Και έτσι θα κλείσει. Άρα, κάτι άλλο. Εδώ ο κύριος Καμένος θες μας είπε. Ναι. Και μάλιστα είδα και ένα σχέδιο τροπολογίας το οποίο είχε στα χέρια του και το προετοίμαζε. Και μάλιστα είπε ότι είναι και αποτέλεσμα συλλογικής δουλειάς της κοινοβουλευτικής ομάδας των Ανεξαρτήτων Ελλήνων που μαζί συγκυβερνάτε. Θα δεχτείτε μια τέτοια τροπολογία από τον κύριο Καμένο? Όχι. Και τους Ανεξάρτητους Έλληνες? Όχι, γιατί είναι, όχι, επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά, το σύνολο των κόκκινων δανείων η νομοθεσία έχει ψηφιστεί. Το σύνολο. Ένα θέμα. Άρα δεν δεχόσαστε. Ουσιαστικά απέριψε, ένα θέμα δεν δεχό... Ένα δεν έχει ψηφιστεί και θα ψηφιστεί τον επόμενο μήνα. Είναι ο νόμος για τον εξοδικαστικό συμβιβασμό για τα επιχειρηματικά δάνεια. Μικρό, μεγάλο και μεσαίων επιχειρηματικών δανείων. Για αυτές τις επιχειρήσεις που χρωστάνε στο δημόσιο, στους ασφαλιστικούς οργανισμούς και στις τράπεζες. Για και πάμε. Αυτό κλείνει η νομοθεσία. Δεν έχει να ψηφιστεί τίποτα άλλο. Πάντως έχουν έρθει ερωτήσεις. Έχουν έρθει ερωτήσεις στη Βουλή. Και ο κύριος Ακλεμάνης που ήταν εδώ είπε ότι έχει υποβάλει ερώτηση. Δεν ξέρω αν μετά την απόρριψη της τροπολογίας των ΑΝΕΛ που ετοιμάζει ο Δημήτρης Καμένος. Βέβαια, εσείς λέτε εκ των προτέρων πρέπει να έρθει στη Βουλή το αίτημα. Αν υποθέτω ότι είναι αυτό το οποίο αναφέρεται στο αν έχει δικαίωμα να το επαναγοράσει. Ναι. Το έχετε υπόψη σας? Το έχω υπόψη μου. Σας ήρθε το αντίγραφο? Δεν το έχω συγκεκριμένα, αλλά θα σας το δώσω εγώ μετά. Επαναλαμβάνω ότι η τροπολογία πάνω στην κείμενη νομοθεσία αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, γιατί έχει συζητηθεί, έχουν συμφωνηθεί τα πάντα. Η νομοθεσία έχει ψηφιστεί, δεν νομίζω ότι τίθεται θέμα αλλαγών. Αυτό το θέμα των ΚΕΠ που ρωτάει πάρα πολύ ο κόσμος, κύριε Υπουργέ. Κέντρο Εξυπηρέτησης των Δανειοληπτών. Τι είναι αυτά τα ΚΕΠ? Θα είναι ιδιωτικές επιχειρήσεις που θα πηγαίνει και θα πληρώνει ο πολίτης για να εξυπηρετηθεί? Θα είναι ΚΕΠ όπως τα ξέρουμε και λειτουργούν αυτή τη στιγμή? Τι είναι? Εμείς στο πλαίσιο της προστασίας των καταναλωτών και της ισορροπημένης νομοθεσίας που έχουμε φτιάξει, φτιάξαμε δύο θεσμούς δημόσιους. Ο ένας είναι η ειδική γραμματεία διαχείρισης του ιδιωτικού χρέους, άρα η κυβέρνηση έχει μια ειδική γραμματεία που ασχολείται με όλο το θέμα των κόκκινων δανείων, παρακολουθεί, παρατηρεί, παρεμβαίνει και ούτω καθεξής. Και δεύτερον, ιδρύουμε 30 κέντρα σε όλη την Ελλάδα, 30 κέντρα στα οποία θα απευθύνονται οι δανειολήπτες. Πρώτον, για να ξέρουν πώς να χειριστούν τις συναλλαγές τους με τις τράπεζες και θα παίρνουν δωρεάν συμβουλές και θα έχουν και υπορισμένες προϋποθέσεις και δωρεάν νομική στήριξη. Άρα, οι δανειολήπτες σε αυτό το νόμο περί κόκκινων δανείων και όλες τις διαδικασίες που τους δημιουργούν προϋποθέσεις για να βελτιώσουν τη θέση τους και να διαπραγματευτούν. Πότε θα ξεκινήσουν αυτά?
Αυτά έχουν Μάλιστα. στόχο να είναι έτοιμα μέχρι τα Χριστούγεννα. Μάλιστα. Για να έρθουμε τώρα σε αυτό που σήμερα ψηφίζεται, ολοκληρώνει, πέρασε από την Επιτροπή, ψηφίζεται, υπήρξαν σφοδότατες αντιδράσεις από την αντιπολίτευση, τη δουλειά της κάνει αντιπολίτευση θα μου πείτε, αλλά και από τους εργαζόμενους. Στο υπερταμείο λοιπόν ΔΕΚΟ, όπως η ΔΕΗ, όπως η ΕΙΔΑΠ, κύριε Υπουργέ, ο κόσμος φοβάται. Οι εργαζόμενοι έχουν δίκιο να ανησυχούν. Γιατί σου λέει εγώ ποιο θα είναι το μέλλον μου. Αλλά ανησυχεί και ο κόσμος. Και πάνω απ' όλα, δεν είναι... Απευθύνομαι σε έναν άνθρωπο με αριστερή συνείδηση. Χρόνια. Είχε φανταστεί ο Γιώργος Σταθάκης ότι θα γινότανε κάποια στιγμή υπουργός και θα υπερασπιζότανε την άποψη ότι η ΔΕΚΟ και μάλιστα η ΕΙΔΑΠ, το νεράκι του Θεού, θα πάει στο υπερταμείο και ανά πάσα στιγμή μπορεί να πουληθεί. Άκουσα εγώ το φίλο μου τον Ευκλήδη τον Τζαγαλό, του λέει όσο είμαι εγώ υπουργός, το εγώ το τόνισε βέβαια, και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να πουληθεί. Αυτά τα είχαμε ακούσει και για άλλες περιπτώσεις και πουλήθηκαν. Είδαμε τι έγινε για το ελληνικό για παράδειγμα. Αυτό λέγατε για το ελληνικό και το πουλήσατε το ελληνικό. Και ακούστηκε και μια γελία δικαιολογία, το τίμημα ήταν μικρό λέει γιατί το όφελος θα πήγαινε λέει στην εξόφληση του χρέους. Αυτό δεν το κατάλαβα εγώ. Με συγχωρείτε, αλλά κύριε Υπουργέ, δεν έχει δίκιο ο κόσμος να λέει ότι ξεπουλάμε τη δημόσια περιουσία. Να σας απαντήσω. Η απάντηση είναι κατηγορηματικά όχι. Το υπερταμείο ήταν διεκδίκηση της δικής μας κυβέρνησης για να αντικαταστήσουμε το ΤΑΙΠΕΔ. Το ΤΑΙΠΕΔ, όπως ξέρετε, είναι ένα ταμείο που ιδιωτικοποιεί. Εμείς θέλαμε ένα ταμείο το οποίο να μην ιδιωτικοποιεί κατά ανάγκη, αλλά. Κατά ανάγκη, δεν απαγορεύεται. Αν ήταν οι θέσει έρθουν και σα πούνε πουλήστε την ΕΙΔΑΠ, τι θα κάνετε. Μισό λεπτό. Να ολοκληρώσω. Εμείς το υπερταμείο λοιπόν το θέλαμε, εμείς το διεκδικήσαμε. Ένα ταμείο το οποίο θα έχει κρατική περιουσία και το οποίο θα χτίζει μακροχρόνια τις αξίες κρατικής περιουσίας. Ποιος θα διαχειρίζεται αυτή την περιουσία. Αυτή ήταν λοιπόν η διαφορά. Ποιος θα διαχειρίζεται αυτή την περιουσία, κύριε Υπουργέ. Όχι το κράτος, το ταμείο. Το ταμείο. Μεγάλο πρόεδρο. Και ποιος είμαι. Α, μπράβο. Ο Γάλλος πρόεδρος λοιπόν. Ναι. Και με πλειοψηφία η οποία είναι ρευστή. Δεν υπάρχει ρευστή. Του ταμείου. Τρεις Έλληνες, τις είπαμε και χθες, έγιναν αποδεκτοί. Αυτούς που πρότεινε ο κύριος Τσακαλώτος. Δύο ξένοι. Χρειάζεται περίπου σχεδόν ομοφωνία ή συνένεση. Εάν δεν υπάρχει ομοφωνία, δεν περνάει η απόφαση. Δηλαδή, εάν αποφασίσουν οι δύο, ο Γάλλος και ο άλλος, ότι θα πουλήσουμε την ΕΙΔΑΠ, θα πρέπει, δεν είναι 3-2 κερδίσαμε, ναι. Θα πάει στη Βελκουλέσκου και στους υπόλοιπους, θα σας πούνε πουλήστε την ΕΙΔΑΠ. Λοιπόν, για να πουληθεί η ΕΙΔΑΠ, λοιπόν, πρέπει να συμφωνήσει η ελληνική πλευρά, άρα είναι αδύνατο. Επανέρχομαι τώρα στο θέμα του νερού. Το νερό δεν τίθεται θέμα ιδιωτικοποίησης, είναι ρητή απόφαση του ΣΤΕ. Ότι το 51% πρέπει να είναι υπό δημόσιο έλεγχο. Άρα η μεταφορά στο υπερταμείο από κοινού με τη. Απόφαση του ΣΤΕ δεν ήταν ότι ήταν παράνομες οι περικοπές των συντάξεων του 2012 και εσείς με τη συμφωνία του Ιουλίου μαζί με άλλους 224 βουλευτές ψηφίσατε ότι θα κάνετε τέτοια μεταρρύθμιση ώστε να αντισταθμιστεί τη χασούρα που θα έχει το κράτος από την εφαρμογή. Το έχουμε αυτό το κομμάτι. Να σας το δείξω. Του μνημονίου. Αυτό λέει ακριβώς. Είναι αυτό εδώ. Να βλέπετε. Να πραγματοποιήσει φιλόδοξες μεταρρυθμίσεις στο συνταξιοδοτικό σύστημα και να καθορίσει πολιτικές προκειμένου να αντισταθμίσει πλήρως τη δημοσιονομική επίπτωση της απόφασης του Συμβουλίου Επικρατείας για τη συνταξιοδοτική μεταρρύθμιση του 12. Με άλλα λόγια, επειδή βγήκαν παράνομες και αντισυνταγματικές σημειώσεις, νομοθετήσατε έτσι ώστε, δια του επαναυπολογισμού, να μην έχουν τη δυνατότητα της εφαρμογής. Του νόμου αυτού, της απόφασης αυτής. Ο νόμος εφαρμόζεται σταδιακά. Όπως ξέρετε, ο νόμος αφορούν συγκεκριμένες κατηγορίες. Δεν έχουν πάρει δραχμή. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Οι ένοπλες δυνάμεις και τα λοιπά έχουν πάρει αυτό. Αυτό δεν αφορούσε μόνο τις ένοπλες δυνάμεις. Ναι, ναι, κυρίως αυτούς αφορούν. Τέσσερις και υπάρχει κατηγορίες. Και ένα διάστημα μεταξύ της νομοθέτησης. Ήταν στο πολύ στενό κράτος αναφερόταν η απόφαση του ΣΤΕ και όχι σε όλες. Συνεπώς. Εφαρμόζεται όμως με βάθος τριετίας, τετραετίας. Επανέρχομαι στο υπερταμείο. Λοιπόν, το υπερταμείο είναι θεσμός ο οποίος δεν οδηγεί σε ιδιωτικοποίηση.
είναι ακριβώς όπως δουλεύει στη Γαλλία το μοντέλο. Θα έχετε τις μετοχές των κρατικών εταιριών σε ένα κουτάκι. Το μνημόνιο πάντως, Υπουργέ, συγγνώμη που σας διακόπτω, στη 1030 σελίδα αναφέρεται σε θέμα ρευστοποίησης. Λέει τον εντοπισμό των περιουσιακών στοιχείων που θα μπορούσαν να ενταχθούν όργο στο νέο ταμείο και των καλύτερων λύσεων. Αυτό είπε χθες και ο κύριος Σακαλώτος, ότι υπάρχει δυνατότητα. Αν πάω μια εταιρεία στο ΤΑΙΠΕΔ, πάει για ιδιωτικοποίηση. Εάν πάω μια εταιρεία στο υποταμείο, δεν πάει για ιδιωτικοποίηση αναγκαστικά. Όχι, δεν είναι Γιάννης Γιαννάκης. Είναι τεράστια διαφορά. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά. Η συμφωνία του Ιουλίου είναι ρητή και λέει: το υπερταμείο δουλεύει με βάθος 30ετίας σε υπολογισμούς και χτίσιμο αξιών των περιουσιακών στοιχείων. Είσαστε ένας πολύ ήπιος άνθρωπος, ο οποίος δεν χρησιμοποιεί και εκφράσεις έτσι που πολλώνουν και διχάζουν. Αλλά πείτε μου τώρα, κύριε Σταθάκη. Εγώ σας εκτιμώ, σας παρακολουθώ, σας διαβάζω χρόνια. Δεν έχει δίκιο ο κόσμος να μην πιστεύει απόλυτα στον πολιτικό σας λόγο. Όταν είναι πολύ κοντά η εποχή που άλλα λέγατε, οι λόγοι για τους οποίους ήρθατε στην εξουσία δεν ήτανε κάτω από ομαλές συνθήκες. Ήτανε κάτω από την έντονη πίεση και των μέσων και ιδιαίτερα αυτής της εκπομπής στις γαλαζοπράσινες ή πράσινες κυβερνήσεις οι οποίες νομοθετούσαν αβέρτα κατά των λαϊκών συμφερόντων. Και ήρθατε και από τους αποκάματε εσείς. Θα σας αντιστρέψω το ερώτημα. Εμείς δεν κάναμε τίποτα το οποίο να μην βάλαμε στην κρίση των πολιτών. Δεν μας τα είπατε αυτά σε εκλογές. Σε εκλογές Σεπτεμβρίου. Δεν μας τα αναλύσατε. Σε εκλογές Σεπτεμβρίου. Μας αναλύσατε τη συνταξιοδοτική μεταρρύθμιση. Δεν ήρθαμε με μια σαφή θέση. Μας είπατε ότι θα βάλετε οριζόντιους φόρους. Λέγαμε προηγουμένως για την αύξηση του ειδικού φόρου στο πετρέλαιο θέρμανσης, κύριε Υπουργέ. Ναι. Είναι ένας άδικος και οριζόντιος φόρος. Όπου το Σύνταγμα ρητά αναφέρει, νάντια τη συνταγματικότητα, ότι ο καθένας συνεισφέρει ανάλογα με τη φοροδοτική του ικανότητα. Μάλιστα. Εσείς, ΦΠΑ, οριζόντιο. Μάλιστα. Έτσι, αφορολόγητο, οριζόντιο. Οριζόντιο. Ειδικό φόρο στα καύσιμα για τη θέρμανση και από 1η Ιανουαρίου στην κίνηση, οριζόντιο. Πλην όμως, επιτρέψτε μου να συμπληρώσω. Παρακαλώ. Πλην όμως, και το φορολογικό νομοσχέδιο και το ασφαλιστικό νομοσχέδιο επιβαρύνει ανάλογα με τα πραγματικό εισόδημα, τις εισφορές και τους φόρους και αφήνει εκτός και αμετακίνητους τα χαμηλότερα στρώματα και επιβαρύνει τα πλουσιότερα. Αυτό δεν μπορείτε να το αφισβητήσετε, άρα μπορεί σε ορισμένες κατηγορίες έμεσων φόρων, αναγνωρίζω ότι σε ορισμένες κατηγορίες έμεσων φόρων υπάρχει αυτό που λέτε. Στη άμεση φορολογία όμως και στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο φέραμε μία νομοθεσία συμβατή με αυτό που πιστεύουμε. Ό,τι λέει το Σύνταγμα, ο καθένας ανάλογα με τα πραγματικά του εισοδήματα. Το ΕΚΑΣ που κόπηκε και που έχουν ακουστεί όχι από εσάς, ευτυχώς όχι από εσάς, γιατί αν το άκουγα από εσάς θα είχατε λαθεί, θα σας έπαιρνα τηλέφωνο και θα λέτε, θα πω δεν είσαστε καλά. Και τι δεν ακούσαμε. Ότι ήταν φοροδιαφεύγανε. Ότι φοροδιαφεύγανε. Ό,τι. Και αφού πέρασαν 3-4 μήνες, είπατε ότι θα δοθούν κάποια αντισταθμιστικά. Πούντα. Εντάξει, θα διορθωθούν. Υπάρχει υπουργική απόφαση. Θα διορθωθούν. Θα διορθωθεί. Και μάλιστα αναδρομικά από 1η Αυγούστου. Θα διορθωθεί. Ο υπεύθυνος υπουργός το έχει ανακοινώσει. Τέλος τηλεοπτικές άδειες. Με τις τηλεοπτικές άδειες έγινε ένας χαμός. Ένας χαμός. Δεν είναι και εις βάρος της κυβέρνησης. Εγώ δεν θα πω αποκλειστικά εις βάρος της κυβέρνησης. Ούτε θα παίξω το παιχνίδι της αντιπολίτευσης. Ούτε των συναδέλφων που δικαιολογημένα διαμαρτύρονται και θα βρεθούν χωρίς δουλειά. Όλη αυτή η διαδικασία. Δηλαδή, ένας άνθρωπος, ο κύριος Καλογρίτσας, είναι σε αδυναμία πληρωμής όταν έχει πάρει μέχρι πριν από λίγες μέρες την έγκριση του πόθεν έσχες ότι είναι όλα καλά και έχει τη δυνατότητα να πληρώσει. Και φτάνει η στιγμή να πληρώσει και δεν έχει. Αυτό δεν είναι το θέατρο του παραλόγου. Ό,τι λέει ο νόμος είναι η απάντησή μου. Τι προβλέπει ο νόμος. Ότι θα έπρεπε να είχατε κάνει τον έλεγχο πριν. Υπάρχει μια υπογραφή. Ναι. Υπάρχει μια υπογραφή. Αν την οποία δεν την τήρει. Συνεπώς η διαδικασία ήταν σαφής. Η υπογραφή σας όμως του έδωσε τη δυνατότητα να συμμετέχει. Να φτάσει μέχρι χτες. Ναι. Εγώ όταν, τον άνθρωπο δεν έχω, ούτε ξέρω, ούτε. Εδώ δεν ασχοληθήκαμε πολύ με το θέμα αυτό. Όλα τα εισοδήματα. Για λόγους, όχι ότι μας επευλήθη, αλλά γιατί οι συνάδελφοί μας από άλλα κανάλια κάνουν το ρεπορτάζ και εμείς κάνα παραγωγή κάνουμε. Ωραία, αυτό το κομμάτι δεν το ξέρω, προφανώς δεν το έχω παρακολουθήσει. Την τεχνική διαδικασία με την οποία. Το δεδομένο όμως είναι, εφόσον
δεν είχε τη δυνατότητα εκ των πραγμάτων, εφαρμόζει τον νόμο, φεύγει από το διαγωνισμό, προχωράμε στον επόμενο. Κανονικά, κατά τη γνώμη σας, αυτό θα έπρεπε να έχει ξεκαθαρίσει πριν φτάσουμε στη χθεσινή ημέρα. Δεν ξέρω, ήξερα τη διαδικασία. Η διαδικασία όμως αδιαφυσβήτητα ήταν ανοιχτή, ήταν ανταγωνιστική και εγώ θα ερμηνεύσω πέτυχε το στόχο του. Εγώ θα ερμηνεύσω το δεν ξέρω. Επιτέλους θα έχουμε νόμιμες άδειες. Για τις επιφυλάξεις που ενδεχομένως και εσείς μπορεί να έχετε. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Και εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ που απαντήσατε στα ερωτήματά μας. Πάντως θέλουμε να ξαναδείτε αυτό ως προσωπική έκκληση και αυτή τη εκπομπή. Θα φτάσει η στιγμή που τα ξένα φανς θα αγοράζουν δάνειο, θα γίνεται γνωστό πόσο τα αγόρασαν και η ελληνική κοινωνία. Εμείς δεν είπαμε να σταματήσουν όλοι να μην πληρώνουν, έτσι ώστε να κοκκινήσει και να το πάρουν το δάνειό τους, έτσι να αξιοποιήσουν το δάνειο με πολύ λιγότερα χρήματα, γιατί διατυπώθηκε και ένας τέτοιος κίνδυνος ότι υπάρχει. Τη δυνατότητα να έχουν. Αλλά σκεφτείτε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι σε απλήρη αδυναμία και τελικά το δάνειό του των 80.000 ευρώ πουληθεί 20.000 σε μια εταιρεία η οποία δανειοδοτήθηκε για να αγοράσει το δάνειό του. Σας πω και μια τελευταία λέξη γι' αυτό. Επειδή παρακολουθώ, όπως ξέρετε όλα αυτά, θα τα αποφασίσουν και οι τράπεζες και παρακολουθώ και τα σχέδιά τους για τη διαχείριση των κόκκινων δανείων. Δεν πρέπει να ανησυχεί κανείς. Ένα μεγάλο μέρος των δανείων θα αναδιαρθρωθούν εντός του τραπεζικού συστήματος. Με λογικό τρόπο. Η νομοθεσία θα βοηθάει πλέον σε αυτό. Οι τράπεζες έχουν πλέον όλα τα εργαλεία να κάνουν τη δουλειά που δεν μπορούσαν να κάνουν μέχρι χθες. Αν δείτε τα σχέδιά τους, δεν υπάρχει φόβος κανένας. Επαναλαμβάνω, οι θεσμοί είναι πολύ ισχυροί. Η κυβέρνηση τους έχει στη θέση τους. Δεν πρέπει να θεωρήσουμε ότι θα υπάρξουν προβλήματα σε αυτό το πεδίο. Η νομοθεσία θα εφαρμοστεί και θα πάει πολύ καλά το συγκεκριμένο θέμα. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσω. Κάτι για το κατάσχετο. Πριν φύγετε για το κατάσχετο. Γιατί έχουμε πολλά μηνύματα γίνονται, για το κατάσχετο των λογαριασμών. Γίνονται μαζικές κατασχέσεις τραπεζικών λογαριασμών. Για λίγα χρέη προς το δημόσιο. Μήπως θα πρέπει να βελτιώσετε αυτό το όριο, να τον έμαθουν, όριο, έτσι ώστε να μπορούν 50. Να ανταπεξέλθουν, να ανασάνουν οι άνθρωποι. Κύριος Αλεξιάδης, το έχει το θέμα. Ναι, αλλά είναι τραπεζικό. Αλλά είναι θέμα τραπεζικό. Είναι ίσως θα πρέπει και εσείς να το εισηγηθείτε. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ. Να σας ευχαριστήσουμε. Μπάγια μου, καβαλάμε τη μηχανή και φεύγουμε. Φεύγουμε.